Καλησπέρα κύριε Τσελεπίδη. Καλησπέρα κύριε Γιώση, κύριε Ζαγόρα, κύριε Κούση. Και φυσικά προσθέτοντας αυτά που έλεγε ο κουμπάρος μου, πραγματικά από ό,τι μαθαίνω εγώ ήταν και όρος και του Γιάννη Καστρίτη. Είναι τελειωμένη η συμφωνία του με, τον, με την ΚΑΙΑΡΙΣ και για την επόμενη χρονιά. Ουσιαστικά στην αρχή η διοίκηση της ΚΑΙΑΡΙΣ θέλοντας να τον πείσει να παραμείνει στο τιμόνι της ομάδας και για την επόμενη αγωνιστική περίοδο είχε βάλει ως Ντέλαρ την συμμετοχή της ομάδας στο Champions League. Στην πορεία και με την καθυστέρηση που είχε υπάρξει και στο όλο φλερτ, αλλά και στην μη όπως εξελίχθηκε η παρουσία του Άρη είτε στα προβληματικά είτε στους ομίλους του Champions League, ο ίδιος ο Καστρίτης φέρεται να είχε ζητήσει έστω ο Άρης να συμμετάσχει στο ΦΕΚ για να έχει αυτές τις διπλές υποχρεώσεις με όποιο μπούμερακ μπορεί να είναι αυτός της ομάδας που μπορεί να τις έφυγε. Είδαμε και το Λάβριο πως έμεινε εν μέρη και από την κούραση εκτός οχτάδας στο φετινό πρωτάθλημα της Basket League, και έτσι γίνεται πράξη και το θέλω του Καστρίτη, όπως έγινε πράξη και το θέλω της διοίκησης της και να τον κρατήσει στον πάγκο, στην άκρη του πάγκου για δεύτερη συνεχόμενη αγωνιστική περίοδο. Μιας και αναφέρθηκα στο Λάβριο, μαθαίνω ότι η ευχάριστη έκπληξη του περσινού πρωταθλήματος της Basket League δεν είναι και στα καλύτερά του, και μετά την φετινή πορεία και όχι μόνο, και μάλιστα είναι σε μια ταραχώδης κατάσταση το Λάβριο, όχι τόσο όσον αφορά τη συμμετοχή του στο επόμενο πρωτάθλημα. Όσον αφορά τη συμμετοχή στο επόμενο πρωτάθλημα, φαίνεται να είναι ένα πολύ μεγάλο ερωτηματικό. Ο κόσμος ενδεχομένως το γνωρίζει επίσης, έχει να κάνει με τη Λάρισα. Η Λάρισα, ναι. Όσον αφορά και για τη δική της αδειοδότηση, και ένα πολύ μεγάλο ερωτηματικό έχει να κάνει και με το ψυχικό, όσον αφορά την συγκέντρωση των απαιτούμενων χρημάτων. Και άμα θέλουμε να δώσουμε και μια περαιτέρω είδηση, γιατί άκουγα και τον Κώστα που έλεγε διάφορα ευχάριστα μαντάτα, πιπεράτα και μη νωρίτερα. Ο Κρουμπάλη μετά την εξαιρετική του χρονιά την οποία είχε με τη Λάρισα φαίνεται να μετακομίσει στο Περιστέρι για να ενισχύσει επιπλέον το ρόστερ του Βασίλη Σπανούλη, και όμως Κώστα μου, και αυτό δηλαδή μετά και την ανακοίνωση του Κασελάκη, το Περιστέρι ίσως είναι και η μόνη ομάδα η οποία κινείται ενεργά. Ο Ράντονιτς, ο οποίος έρχεται στην Αθήνα για να συζητήσει με τον Παναθηναϊκό πριν αποφασίσει αν θα πάει στον Ερυθρό Αστέρα, στον Παναθηναϊκό, μου κάνει τρομερή εντύπωση πάντως ο Παναθηναϊκός να πάρει μη Έλληνα προπονητή, δηλαδή να μην πάρει το Σφαιρόπουλο, δεδομένου ότι ο Πεδουλάκης βρίσκεται στη συγκεκριμένη θέση που βρίσκεται και είναι ο άνθρωπος ο οποίος είχε επιλέξει το Βόβορα για την άκρη του πάγκου ως διαδόχου του Πρίφτη. Και επίσης να πούμε ότι ο Αγκολά μαθαίνω ότι θα μετακομίσει προς Τουρκία με οδηγιά και όχι προς την Πάτρα και τον Προμηθέα, και θα πάει στην Τόφας από την ΑΕΚ, αφήνοντας την πίσω και θα μετακομίσει στην κοινωνική μας χώρα. Να δούμε τη μελιγενέστα. Και ανώντας ο Αγκολά, ο οποίος ταλαιπωρεί και κυρίως από θέμα υγείας στην διάρκεια της φετινής αγωνιστικής περίοδου, και παρά το γεγονός ότι είχε πολύ καλές εμφανίσεις με την ΑΕΚ, θα αλλάξει όχι απλά ομάδα αλλά και χώρα. Και στην ΑΕΚ λογικά φαίνεται να κερδίζει έδαφος ο Ισπανός προπονητής, ο οποίος έκλεισε την χρονιά. Και στα πιπεράτα μαθαίνω, Κώστα μου, ότι ο Σεγκούρα, ότι ίσως έχουμε λίγο την ενεργοποίηση του ΕΣΑΚΕ μέσα στις επόμενες μέρες, για να δούμε και τι μέλη γενέστε όσον αφορά με τις ομάδες και με τους ανθρώπους που φαίνεται να βρίσκονται πίσω από κάποιες ομάδες σε πολύ μεγάλο βαθμό. Μάλιστα. Να πούμε μια ποδοσφαιρική παρένθεση. Μια ποδοσφαιρική παρένθεση να βάλουμε, να πούμε ότι από το ρεπορτάζ προκύπτει. Σε λίγο θα μας τα πει και ο Στέργιος στο pressing ή στην εκπομπή Παίξε Μπάλα, ότι θα μείνει ο Τσόλακ τελικά στον ΠΑΟΚ. Αυτό προκύπτει το ρεπορτάζ. Ότι μένει ο Τσόλακ και δεν πωλείται στη Rangers. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα επιβεβαιωθεί βεβαίως στη διάρκεια της ημέρας. Τσόκι γκολ. Τσόκι γκολ. Μια χαρά δεν είναι. Ναι, 4 γκολ έβαλε στην προπόνηση της. Στο διπλό. Μπράβο. Και για να δούμε και τι θα κάνει και σήμερα ο ΠΑΟΚ σε αυτό το πρώτο φιλικό με την Ingles, με αυτή την ομάδα την οποία παίζει. Go ahead. Γίνεται το διπλό στο 1.83. Ναι. Go ahead Ingles. Εντάξει, άμα πρέπει να πούμε go ahead, δηλαδή πάμε γερά Ingles. Πάμε, όπως λέμε defense στο NBA. Go ahead Ingles. Πάμε IT. Πάμε IT. Ή αλλιώς έπρεπε να λέμε τι να λέμε. Vamos ΠΑΟΚ ή πάμε ΠΑΟΚ. Όπως φωνάζει το γνωστό παλικάρι στο Παλατάκι, δεν είναι Κώστα. Βέβαια. Πω, εκείνος πάει τα νεύρα, φίλε. Πώς πάει τα νεύρα εκείνο. Ο Σύφης. Ποιος Σύφης? Δεν είναι, πάμε πάω, πάμε Παλατάκι, αυτό δεν λέει. Ποιος είναι ο Σύφης? Ο Ανιματέρ. Α, ναι. Βέβαια. Τον ξέρω. Τι είπες? Ναι, φίλε, μου γυρνάει το μυαλό. Είναι απαράδεκτο τον τρόπο που γίνεται. Τι είπες πάρει, διπλό ΠΑΟΚ είπες? Διπλό ΠΑΟΚ, απόδοση 1.83. Να δούμε λοιπόν αν ο ΠΑΟΚ σε αυτό το ξεκίνημα της προετοιμασίας, παρά το γεγονός ότι συνήθως και στα πρώτα του φιλικά στην προετοιμασία δεν έχει τα απαιτούμενα αποτελέσματα, θα πάρει ένα αποτέλεσμα ψυχολογίας έτσι στην προσπάθεια του Λουτσέσκου να αρχίσει να βάζει τις δικές του πινελιές, παλιούς και καινούριους
στην διαμόρφωση των επιλογών του για την ενδεκάδα της φετινής χρονιάς και αυτών η οποία θα πάει να παίξει στα προκριματικά του Conference League. Επίσης να πούμε ότι ο Ολυμπιακός έχει το δικό του ίσως πιο δυνατό φιλικό μέχρι στιγμής με τη Σλάβια Πράγας, αναμένοντας πάντα και τον Καμαρά να μετακομίσει από την Αθήνα που τελείωσε και τυπικά η μετακόμιση του. Νομίζω μπορεί και αύριο να είναι στην Αυστρία. Ευχαριστούμε, Πάρη. Για να ευχαριστηθεί. Χαιρετώ. Γεια σας. Να είσαι καλά. Γεια, γεια.